Πάμε. Πάρε κουτάλι ρε μαλάκα. Με το μπρίκι. Κουτάλι ρε μαλάκα, ορίστε. Πάρε το κουτάλι. Ας το εκεί. Δεν παθαίνει τίποτα. Καλό έτσι λέει. Έχει κουτάλι. Κουτάλι δεν έχει. Και λίγο μακαρόνια με κύματα από το πρωί. Δεν το κάνεις τα Κάλτα. Νοσταλγία. Ποιος το μαγείρεψε αυτό, είναι ωραίο. Παρακαλώ μια δήλωση. Λοιπόν, μου πανάλες. Άρετα. Σκάτα. Πάρε τον μπρίκι ρε μαλάκα, δεν έχει όλο κουτάλι. Στην πάπα. Όλα έτσι. Κάμε σούπερ πιπές. Το σιγάρι. Το δίνεις. Όχι, το δίνεις. Όχι. Το καρφώνεις. Όχι. Το καρφώνεις. Δώσε τσιγάρο. Με καρφώνει. Με καρφώνει. Δώσε τσιγάρο. Αυτός δεν είναι πράγμα να τα τρομαδάκια. Πού στείλες από την βάζω. Βάτε μπρά. Μαλάκα είναι γαμάτο, να το δες. Άσε ρε Μπράιαν, πλέον μέσα. Έχει κανένα σύνθημα δικό σας. Όπως το λες, το καρφώνει. Όχι, το καρφώνει. Όχι.